Μπαίνω στο αμάξι, πάω να βάλω πλοήγηση και δεν δουλεύει τίποτα. Μαύρη οθόνη και κάποιες φορές κάνει και θορύβους. Σαν να έχουν χαλάσει τα φλάς, κάτι τσαφτούφ. Και δεν υπάρχει εικόνα, λοιπόν, για κάτι να το κλείσουμε. Να δούμε αν θα φτιάξει. Το GPS box αυτό θέλει άλλαγμα πάντως. Το έχει κάνει πολλές φορές, τώρα είναι η τρίτη φορά που μου το κάνει αυτό. Ανοίγω. Δεν μπεις έτσι να παροβάσεις. Πάπαλα. Θα το κλείσουμε για λίγη ώρα. Ξανά άνοιξα. Να δω, θα επανέλθει τώρα. Πάπαλα. Μάλλον χάλασε τελείως.